Εντάξει. Γιατί η φωνή τόσο αυτή, βραχνή, τι έπαθες? Να ανοίξεις, να κοιμηθείς, Ναι. Γιατί κοίτα μου στο λιγαλατάκι. Ορίστε το παιδί, πεινάει. Το πιστεύω ρε παιδιά. Το πιστεύω. Μωρέ πως κάνει. Βγαίνουνε φουσκάλες. Ναι ρε. Πόσο θα πιει ρε κάνει? Κάνει που πίνει τόσο. Για βγάλιστο το βγάζει. Δεν τα αφήνει. Πίνει. Σκάσει. Άκου. Ρε δεν βγει άλλο. Άστε μου ρε.